Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Βεργίνα Τηλεόρασης. Σε εξέλιξη βρίσκεται αυτή την ώρα στη Θεσσαλονίκη η Σύνοδος Κορυφής των ηγετών της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Το παρόν δώσανε μεταξύ άλλων ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, ο Όλαφ Σόλτς και ο Σαρλ Μισελ. Έντονη κακοκαιρία πλήττει τη χώρα τα τελευταία 24 ώρα με καταιγίδες και χαλαζοπτώσεις σε Μακεδονία, Θράκη αλλά και Θεσσαλία. Πάμε όμως να δούμε όσα απασχόλησαν σήμερα την επικαιρότητα. Τη Θεσσαλονίκη επισκέφθηκε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στο πλαίσιο της Συνόδου Κορυφής της Διαδικασίας Συνεργασίας Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Τι ανέφερε για την τουρκική προκλητικότητα. Απειλές εναντίον της Ελλάδας εξαπολύει ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν με νέες εμπριστικές δηλώσεις μέσω Twitter. Προειδοποίησε την Ελλάδα για δηλώσεις που θα έχουν ως αποτέλεσμα να μετανιώσει όπως και πριν έναν αιώνα. Σε πλήρη εξέλιξη βρίσκεται η κακοκαιρία Genesis που πλήττει τη χώρα μας εδώ και μερικές ώρες με τα προβλήματα να είναι έντονα σε πολλές περιοχές. Άνοιξαν οι ουρανοί και στη Θεσσαλονίκη. Δυσκόλεψε η κυκλοφορία. Σε επιφυλακή η πολιτική προστασία. Επιβεβαιώθηκε και από το Εργαστήριο Μικροβιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης η ανίχνευση του πρώτου κρούσματος ευλογίας των πιθήκων στη χώρα από ασθενή 59 ετών με πρόσφατο ταξίδι στην Πορτογαλία. Τώρα κυρίες και κύριοι, παρά την έντονη κακοκαιρία που είναι σε εξέλιξη από το πρωί στην πόλη της Θεσσαλονίκης, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης πραγματοποίησε κανονικά την περιοδία του στην πόλη και επισκέφθηκε τον Δήμο Θέρμης όπου μίλησε για τα μεγάλα έργα της πόλης. Στην περιοχή της Θέρμης στη Θεσσαλονίκη βρέθηκε το πρωί της Παρασκευής ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, όπου πραγματοποίησε συνάντηση με τον Δήμαρχο της περιοχής Θεόδωρο Παπαδόπουλο. Ο Πρωθυπουργός βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη στο πλαίσιο Συνόδου Κορυφής των ηγετών της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης αναφέρθηκε στην κατασκευή του γηπέδου του ΠΑΟΚ, εκφράζοντας τη χαρά του για το έργο που θα βελτιώσει την ποιότητα ζωής των πολιτών, αλλά θα εξυγχρονίσει και το γήπεδο της ομάδας. Επίσης, ο Κυριάκος Μητσοτάκης τόνισε ότι πρόκειται να ολοκληρωθεί μια σειρά από μεγάλα έργα, ξεκινώντας με το μετρό. Ο δρόμος Θέρμης Γαλάτης θα προχωράει με γοργούς ρυθμούς και ταυτόχρονα συνεχίζει η κυβέρνηση να στρέφει το βλέμμα στη Θεσσαλονίκη με το καθιερωμένο ραντεβού στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης το Σεπτέμβριο, η οποία θα είναι η τελευταία έκθεση πριν τις επόμενες εκλογές. Κλείνοντας, επισήμανε ότι κατά τη διάρκεια της θητείας της η κυβέρνηση πέρασε δύσκολες μέρες, αλλά η Ελλάδα σήμερα είναι πολύ πιο ισχυρή οικονομικά, στρατιωτικά και γεωπολιτικά από ό,τι ήταν πριν 3 χρόνια και ατενίζει το αβέβαιο μέλλον με αισιοδοξία και αυτοπεποίθηση. Τώρα κυρίες και κύριοι, στη Θεσσαλονίκη βρέθηκε σήμερα και ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ Δημήτρης Κουτσούμπας που επέλεξε να επισκεφτεί το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης ΑΧΕΠΑ, τονίζοντας πως το Εθνικό Σύστημα Υγείας της χώρας αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα, ενώ ιδιαίτερη αναφορά έκανε στους ανεμβολίαστους υγειονομικούς που βρίσκονται ακόμα σε αναστολή. Το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης ΑΧΕΠΑ επισκέφθηκε ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ Δημήτρης Κουτσούμπας. Στη συνάντηση, ο διοικητής του ΑΧΕΠΑ ανέφερε ότι το νοσοκομείο επομίστηκε τεράστιο βάρος με τον κορονοϊό και ότι τα κατάφερε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Πρόσθεσε ότι επιστρέφουμε στην κανονικότητα, αλλά εξακολουθούν να υπάρχουν προβλήματα. Εντοπίσαμε τις τεράστιες ελλείψεις σε υγειονομικό προσωπικό, τόσο σε γιατρούς σε πολλές ειδικότητες, όσο και σε νοσηλευτές και σε υπόλοιπο βοηθητικό προσωπικό, γεγονός που θα δυσκολέψει και θα χειροτερέψει το επόμενο διάστημα και με τις συνταξιοδοτήσεις αρκετών γιατρών νοσηλευτών στο τέλος του χρόνου, αλλά και από το γεγονός ότι εξακολουθούν ακόμα να υπάρχουν δεκάδες εργαζόμενοι, γιατροί υγειονομικοί, ανεμβολίαστοι, με αναστολή εργασίας που δεν έχουν επιστρέψει στις δουλειές τους, γεγονός απαράδεκτο. Και θα πρέπει αυτό αμέσως να λυθεί εδώ και τώρα. Βεβαίως υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα, τόσο στις εργασιακές σχέσεις, όσο και στην καθυστέρηση της αποζημίωση των επιδομάτων, μια σειρά ζητήματα που απασχολούν τους εργαζόμενους. Έχει καταρρεύσει το μεγάλο παραμύθι της δίθεν συνύπαρξης δημόσιου και ιδιωτικού τομέα στην υγεία. Ο ιδιωτικός τομέας κερδίζει και ο δημόσιος φυτοζώει, τόνισε ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ Δημήτρης Κουτσούμπας. Υπογράμμισε μάλιστα ότι συνεχίζεται η διαχρονική απαξίωση της δημόσιας υγείας από τις κυβερνήσεις και πρόσθεσε ότι οι υγειονομικοί δίνουν ηρωική μάχη.
τώρα εντείνει την προσπάθεια αντιμετώπισης της εσχροκέρδειας η κυβέρνηση και συνεχίζει τους ελέγχους. Με τον Υπουργό Ανάπτυξης και Επενδύσεων Άδωνη Γεωργιάδη να τονίζει πως η κυβέρνηση έχει βάλει τα μεγαλύτερα πρόστιμα. Ο Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων Άδωνης Γεωργιάδης σε συνέντευξή του στο ραδιοφωνικό σταθμό Sky 100,3 μίλησε για τα πρόστιμα που επιβάλλει το Υπουργείο Ανάπτυξης σε περιστατικά εσχροκέρδειας. Έλεγχοι, ειδικά για την εσχροκέρδεια, τους τελευταίους δύο μήνες έχουν οδηγήσει σε πρόστιμα άνω των 3 εκατομμυρίων ευρώ. Και επειδή υπήρχε και μία συζήτηση για το αν τα πρόστιμα εισπράττονται, θυμίζω όταν είχε κυκλοφορήσει το δελτίο τύπου μας ότι είχε ένα πολύ μεγάλο πρόστιμο σε άσου ανάγκη 647.000 ευρώ. Το μεγαλύτερο πρόστιμο μπήκε ποτέ, υπήρχε ζήτηση αν αυτό το πρόστιμο θα εισπραχθεί. Σε ενημέρωνα λοιπόν επισήμως ότι το πρόστιμο αυτό εισπράχθηκε. Το διπλότυπο ήρθε στην υπηρεσία. Το είχα στο μυαλό μου, γιατί το θυμόμουν και το είχα στο μυαλό μου να σας το ρωτήσω αυτό. Τι απογίνεται ένα πρόστιμο σαν αυτό. Εισπαγέρων. Άρα λοιπόν κατάλαβε και η αλυσίδα και σε ευχαριστώ ότι εδώ είχαν κάνει λάθος. Επίσης να σα πω ότι όταν κάπου κάνουμε έλεγχο και βάζουμε πρόστιμο. Μετά από λίγο καιρό ξαναπάμε και κάνουμε έλεγχο είτε στο χειροπρακτήριο, είτε στο σούπερ μάρκετ, είτε σε ενδιαφοδρομπορικό κατάστημα. Για ποιο λόγο? Διότι αν είσαι υπότροπος, το πρόστιμο τετραπλασιάζεται. Και δεν πρόκειται να αφιστούμε σε κανέναν. Άρα είμαστε συνεχώς στον δρόμο, κάνουμε συνεχώς ελέγχους, βάζουμε συνεχώς πρόστιμο και προσπαθούμε όσο μπορούμε περισσότερο να στείλουμε ένα σαφές μήνυμα στην αγορά ότι δεν είναι η ώρα για να κερδοσκοπήσει κάποιος. Τώρα έχουμε πόλεμο. Υπάρχει η πρωτοφανής έξοδος του πληθωρισμού που παρόμοια δεν έχει ζήσει εδώ και 20 χρόνια η Ευρώπη, 30 χρόνια, και πρέπει σε αυτή τη νέα κατάσταση να δείξουμε όλοι μας όσο μεγαλύτερο, όσο γίνεται μεγαλύτερη υπευθυνότητα. Αυτά στο πολιτικό προσκήνιο, κυρίες και κύριοι, και να περάσουμε τώρα σε ένα άλλο ζήτημα. Καθώς επιβεβαιώθηκε από το Εργαστήριο Μικροβιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης το πρώτο κρούσμα της ευλογιάς των πιθήκων, ενώ διερευνώνται δύο ακόμη ύποπτα κρούσματα σε Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Ο άντρας πάντως που νοσεί με την ευλογιά νοσηλεύεται σε νοσοκομείο, ευτυχώς σε σταθερή κατάσταση. Επιβεβαιώθηκε και από το Εργαστήριο Μικροβιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης η ανίχνευση του πρώτου κρούσματος ευλογιάς των πιθήκων στη χώρα. Ολοκληρώθηκε την Παρασκευή από το Εργαστήριο Μικροβιολογίας του Τμήματος Ιατρικής του ΑΠΙΘΙΤΑ η μοριακή επιβεβαίωση και η περαιτέρω φυλογενετική ανάλυση του στελέχους που απομονώθηκε από ασθενή 59 ετών με πρόσφατο ταξίδι στην Πορτογαλία. Η φυλογενετική ανάλυση επιβεβαίωσε τα προκαταρκτικά αποτελέσματα του Κεντρικού Εργαστηρίου Δημόσιας Υγείας του ΕΟΔΗ και έδειξε ότι πρόκειται για στέλεχος Monkeypox που ανήκει στον κλάδο της Δυτικής Αφρικής, το οποίο ανιχνεύεται σε κρούσματα στην Ευρώπη και στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και συνήθως προκαλεί ήπια και τελικά αυτοπεριοριζόμενη νόσο. Ο ασθενής εξακολουθεί να νοσηλεύεται σε σταθερή κατάσταση σε απομόνωση στο νοσοκομείο Ανδρέας Συγκρός. Η επιδημιολογική διερεύνηση είναι σε εξέλιξη όπως και η ιχνηλάτιση επαφών. Έχουν ενημερωθεί όλοι οι αρμόδιοι φορείς και έχουν ληφθεί τα απαραίτητα μέτρα για τον περιορισμό της διασποράς της νόσου. Υπενθυμίζεται ότι ο κίνδυνος για το ευρύ κοινό είναι ιδιαίτερα χαμηλός και συνιστάται η τήρηση των γενικών κανόνων ατομικής υγιεινής. Τώρα κυρίες και κύριοι θα πάμε να καλησπερίσουμε την καθηγήτρια φαρμακολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης Χρυσάνθη Σαρδέλη για να δούμε όλα όσα γίνονται με την ευλογιά των πιθήκων. Κύριε Σαρδέλη καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε για την ανταπόκριση. Λοιπόν, βλέπουμε να ανησυχούν οι υγειονομικές αρχές της χώρας, καθώς είναι πολύ πιθανό εφόσον διερευνούνται ήδη δύο ύποπτα κρούσματα σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, να μιλάμε για μια έξαρση εδώ που φτάσαμε, κύριε Σαρδέλη. Όχι, όχι. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να συζητήσουμε για αυτό το, με αυτόν τον τρόπο να μιλήσουμε αυτή τη στιγμή. Αλλά σίγουρα δεδομένου ότι αυξάνεται και η τουριστική κίνηση στη χώρα και ο συγχρονισμός των ανθρώπων σε διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις, συναυλίες, κάποια πάρτι, ίσως στις παραλίες. Αυξάνεται και ο κίνδυνος σε περίπτωση που κάποιος είναι ακόμη στην ασυμπτωματική φάση μετά τη μόλυνσή του να μεταδώσει σε κοντινή επαφή ή σε επαφή σωματικών υγρών ή σε επαφή σώματος με σώμα. Μελετάτε αυτή τη στιγμή και σε ανθρώπους που έχουν πολλούς σεξουαλικούς συντρόφους. Οπότε θα έπρεπε λίγο να είμαστε σε αυτή την φάση λίγο όλοι να έχουμε επίγνωση της κατάστασης και να προσπαθήσουμε λίγο να τηρήσουμε τα μέτρα ατομικής υγιεινής.
Ποια είναι τα συμπτώματα που υπάρχουν ενδεχομένως σε κάποιους ανθρώπους για να πούμε ότι θα πρέπει να εξεταστούν για να δουν αν νοσούν με την ευλογία των πιθήκων? Κοιτάξτε, τις πρώτες μία ως τρεις μέρες η νόσηση με τον ιό της ευλογίας των πιθήκων μοιάζει με αυτή μια ιογενούς λίμωξης. Δηλαδή έχουμε πυρετό, έχουμε μυαλγίες, έχουμε μια έτσι, διάχυτη κόπωση. Τις επόμενες μέρες όμως αναπτύσσονται εξανθήματα στο σώμα και αναπτύσσεται και λεμφαδενοπάθεια, δηλαδή πρίζονται οι λεμφαδένες μας, κυρίως στον αυχένα και στην βουβονική περιοχή. Και τα ενθήματα στις παλάμες και στις πατούσες των ποδιών. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις και μάλιστα αυτές οι δερματικές βλάβες και τα εξανθήματα μοιάζουν αρκετά με αυτές της ανεμοβλογιάς. Εάν λοιπόν υποφθευτούμε μετά από μια κατάσταση έτσι ουγενούς λίμωξης, δούμε και εξανθήματα στο σώμα μας, πρέπει γρήγορα να απομονωθούμε και να επικοινωνήσουμε με τον ΕΟΔΗ και τους θεράποντες ιατρούς. Κυρία Σαρδέλη, ποιοι άνθρωποι είναι πιο πιθανό να νοσήσουν με αυτόν τον ιό? Κοιτάξτε, σε αυτή την τελευταία έξαρση που έχει σημειωθεί, πρόκειται για νεαρούς άντρες, οι οποίοι είχαν είτε πολλούς ερωτικούς συντρόφους, είτε βρέθηκαν σε... Οι περισσότεροι ασθενείς δεν είναι αποκλειστικά νόσους των ανδρών, έτσι μην παρεξηγηθώ. Ήταν συνήθως νεαροί ασθενείς, νεαροί άντρες, οι οποίοι βρέθηκαν σε χώρους συνωστισμού, σε πάρτι ή σε κάποια άλλα φεστιβάλ. Αυτοί όμως που κινδυνεύουν να νοσήσουν βαρύτερα εφόσον έρθουν σε επαφή με τον ιό της ευλογιάς των πιθήκων είναι παιδάκια, κυρίως τα μικρότερης ηλικίας, έγκυες γυναίκες και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν άθικτο το νοσοποιητικό του σύστημα. Θα πρέπει, είναι όπως συμβαίνει με οποιαδήποτε υιογενή λίμωξη. Πρέπει λοιπόν να είμαστε αρκετά προσεκτικοί αν ανήκουμε σε κάποια από αυτές τις κατηγορίες. Και αυτές οι κατηγορίες είναι που συνίσταται να κάνουν και το εμβόλιο? Κοιτάξτε, επειδή τα εμβόλια είναι αφενός σε πολύ μικρή διαθεσιμότητα αυτή τη στιγμή και δεν είναι η πρόσβαση σε αυτά δεν είναι ακριβώς εφικτή μέσω των συνήθων καναλιών, προμήθειας φαρμάκων και εμβολίων. Αυτή τη στιγμή κάθε χώρα έχει ζητηθεί να συσταθεί μια εθνική επιτροπή η οποία θα καθορίσει ποιος ακριβώς θα έχει πρόδοση στα εμβόλια. Εγώ θα πρότεινα φυσικά ως φαρμακολόγος καταρχάς να εμβολιαστούν τα μέλη του ιατρικού προσωπικού, ιατρονοσηλευτικού προσωπικού τα οποία θα νοσηλεύσουν αυτά τα τυχόν περιστατικά που θα εμφανιστούν στη χώρα και φυσικά άνθρωποι οι οποίοι για κάποιο λόγο πιθανώς να έπρεπε να σκεφτούμε λίγο ανθρώπους που ταξιδεύουν, ανθρώπους που αναγκάζονται στα σώματα ασφαλείας να είναι σε επαφή με κόσμο εφόσον έχουμε μεγαλύτερη έξαρση και προφανώς και θα πρέπει να συζητήσουμε κάποια στιγμή και τους ανθρώπους που εργάζονται ως εκδιδόμενοι ή εκδιδόμενες. Μάλιστα. Και αυτοί πιθανώς να είναι σε αυξημένο κίνδυνο. Μάλιστα. Κυρία Σαρδέλη, είμαστε πολύ επιφυλακτικοί με τους ιούς μετά από αυτό που ζήσαμε και 2 χρόνια με την πανδημία του κορονοϊού, όπου ήμασταν και στην αρχή καθησυχαστικοί και ήταν λίγα τα κρούσματα, αλλά μετά είδαμε ότι εξελίχθηκε σε μια πολύ σοβαρή κατάσταση. Είναι σοβαρή αυτή η νόσος και αν υπάρχει η πιθανότητα να βιώσουμε κάτι αντίστοιχο? Κοιτάξτε, αν και η νόσος αυτή μπορεί για ένα 10-11% των ανθρώπων που νοσούν να είναι ακόμη και θανατηφόρος, κάτι το οποίο δεν είναι καθόλου αμεληταίο, ευτυχώς όμως απ' την άλλη και με τα δεδομένα που έχουμε μέχρι σήμερα δεν φαίνεται να είναι ούτε τόσο μεταδοτική, ούτε να είναι τόσο σοβαρή, δεδομένου ότι πολλοί από εμάς, ειδικά αυτοί που γεννήθηκαν περίπου μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 70, έχουν εμβολιαστεί για την ευλογιά. Την ανθρώπινη ευλογιά, εξαφανισμένη από το 1980 και μετά μορφή της νόσου. Αλλά σαφώς σε αυτή τη φάση θα πρέπει λίγο να είμαστε επιφυλακτικοί, όχι να τρομάξουμε. Δεν είναι τόσο άμεση μετάδοση και τόσο εύκολη μετάδοση υπό κανονικές συνθήκες. Δεδομένου ότι κάποιοι από εμάς συνεχίζουν να χρησιμοποιούν και κάποιες μάσκες, ίσως θα έπρεπε να σκεφτούν κάποιοι που είναι σε αυτές τις κατηγορίες που μιλήσαμε, οι έγκυες γυναίκες, mm-hmm. οι σύντροφοί τους, οι οικογένειές τους θα πρέπει να προσέξουν ιδιαίτερα, όπως και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν η φυσιολογική λειτουργία του νοσοποιητικού. Μάλιστα. Κυρία Σαρδέλη, λοιπόν, κρατάω το ότι ακόμα είμαστε καθησυχαστικοί με την κατάσταση. Δεν είναι τόσο σοβαρή. Παρ' όλα αυτά, είναι θανατηφόρο νόσος και αυτό να το σημειώσουμε. Αξίζει να σημειωθεί. Σε ένα 10% δυστυχώς των ασθενών, ακόμη και
Ξέρετε, έχουμε ένα άλλο μειονέκτημα. Υπάρχουν δύο αντιϊκά φάρμακα τα οποία έχουν λάβει άδεια κυκλοφορίας τόσο στην Ευρώπη όσο και στις ΗΠΑ. Mm-hmm. Δυστυχώς όμως δεν γνωρίζουμε την αποτελεσματικότητά τους σε πραγματικές συνθήκες, γιατί ακριβώς δεν είχαμε ασθενείς με ευλογιά για να τα δοκιμάσουμε. Μάλιστα. Έχουν δοκιμαστεί υπό πολύ συγκεκριμένες συνθήκες. Έχουν λάβει άδεια κυκλοφορίας, σαφώς είναι εγκεκριμένα φάρμακα, αλλά δεν γνωρίζουμε απολύτως την αποτελεσματικότητα. Οπότε καλό είναι να προλάβουμε αυτή την κατάσταση. Μάλιστα. Κυρία Σαρδέλη, σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ για τις χρήσιμες πληροφορίες. Να σας ευχηθούμε καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα πάμε να συνδεθούμε τώρα με τον συνάδελφο Χρήστο Γιασκουλίδη, ο οποίος βρίσκεται αυτή τη στιγμή στη Σύνοδο Κορυφής των Ηγετών της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, για να μας πει όλες τις τελευταίες εξελίξεις και να μας μεταφέρει την εικόνα. Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Νίκη, κυρίες και κύριοι, από το ξενοδοχείο Χάγιατ της Θεσσαλονίκης, εδώ που σήμερα είναι στραμμένα τα βλέμματα όλων των Βαλκανικών κρατών. Η Θεσσαλονίκη για μία ακόμα φορά δείχνει ότι έχει και τους χώρους, όπως το ξενοδοχείο Χάγιατ που βρισκόμαστε, όσο και γενικότερα τις υποδομές για να φιλοξενήσει τέτοιες μεγάλες διοργανώσεις και συνόδους κορυφής. Σήμερα λοιπόν εκπρόσωποι σε ανώτατο επίπεδο από όλα τα Βαλκανικά κράτη. Και λέμε ανώτατο επίπεδο γιατί είναι εδώ πρόεδροι ή πρωθυπουργοί ή υπουργοί εξωτερικών όλων των Βαλκανικών κρατών, βρίσκονται εδώ στην καθιερωμένη συνάντηση που γίνεται στη Σύνοδο Κορυφής, στο τέλος της κάθε προεδρίας, μια προεδρία σε αυτή την άτυπη συμμαχία της Νοτιοανατολικής Ευρώπης που ασκούσε μέχρι και τώρα, μέχρι και τις μέρες μας, η Ελλάδα. Έτσι λοιπόν η ελληνική κυβέρνηση θέλει να δείξει ότι η Ελλάδα όχι μόνο είναι πολύτιμος σύμμαχος όλων των Βαλκανικών κρατών, ακόμη και σε θέματα της ένταξής τους προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι ένα από τα σημαντικά θέματα που θα συζητηθούν εδώ, η ενταξιακή πορεία των Δυτικών Βαλκανίων και άλλων κρατών που θέλουν να στρέψουν το βλέμμα τους προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως επίσης η Ελλάδα θέλει να καταστήσει σαφές ότι είναι ηγέτιδα δύναμη στην περιοχή όσον αφορά και τον ενεργειακό τομέα, γιατί η φόβη είναι πολύ μεγάλη με την μη κλίση του φυσικού αερίου, του πετρελαίου και των καυσίμων, τέλος πάντων, από την πλευρά της Ρωσίας και γενικότερα από την Ανατολή. Και έτσι λοιπόν η Ελλάδα θέλει να καταστεί ένας πολύ σημαντικός κόμβος, όχι μόνο για την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και για όλα τα Βαλκάνια, που θα μπορέσει να παίξει ένα πολύ σημαντικό γεωπολιτικό στόχο και σκοπό εδώ πέρα. Βέβαια, τα σημαντικότερα θέματα είναι αυτά που αφορούν τα Βαλκάνια, τη συνεργασία, την φιλία μεταξύ των κρατών και την ενταξιακή πορεία των Δυτικών Βαλκανίων προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωστόσο, με την παρουσία και του Τούρκου Υφυπουργού Εξωτερικών, αρμόδιου για θέματα Ευρωπαϊκής Ένωσης, καταλαβαίνετε ότι πηγαίνει και λίγο αλλού το βλέμμα μας και στα ελληνοτουρκικά, τα οποία βέβαια η ελληνική κυβέρνηση θέλει να τα αφήσει σε δεύτερη μοίρα, λέγοντας ότι τόσο καιρό και σε καθημερινή βάση, σε ανώτατο επίπεδο, όλοι οι φορείς και η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ και οι Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά και πολλά άλλα κράτη, έχουν δηλώσει τη δυσαρέσκειά τους προς την πλευρά της Τουρκίας, σε αυτό το παράδοξο που γίνεται, που από τη μια θέλει να στρέψει το βλέμμα της προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και να δείξει μια ευρωπαϊκή προοπτική. Από την άλλη όμως, συνεχώς απειλεί όχι μόνο την Ελλάδα ως κράτος μέλος του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά απειλεί και άλλα ευρωπαϊκά κράτη, απειλεί τους θεσμούς, απειλεί πολύ μεγάλο έτσι κομμάτι της Ευρώπης, και είναι αυτό το παράδοξο με το ποια τελικά θα είναι η στάση της Τουρκίας. Η Τουρκία βέβαια βρίσκεται εδώ περισσότερο σε δεύτερο ρόλο, βρίσκεται ως παρατηρητής, μια που σήμερα η μέρα είναι των Βαλκανίων, των Βαλκανικών κρατών. Ολοκλήρωσε, Χρήστο, την πρότασή σου. Ναι. Σήμερα λοιπόν είναι η μέρα. Να σας πω ότι πριν από λίγη ώρα είχαμε συναντήσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού, του κ. Μητσοτάκη, με ομολόγους του από διάφορα Βαλκανικά κράτη. Συνάντησε τον πρόεδρο της Σλοβενίας, την πρωθυπουργό του Κωσόβου και πολλούς άλλους ηγέτες. Ενώ αυτή την ώρα είχε μια ολιγόλεπτη συνάντηση με τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, τον κ. Σαρλ Μισέρ. Και αναμένεται τώρα σε λίγη ώρα να γίνει η επίσημη υποδοχή όλων των πρωθυπουργών και των προέδρων, το ανώτατο δυνατό επίπεδο παρουσίας που θα έχουν εδώ πέρα στη Σύνοδο, η οποία θα ξεκινήσει στις 6 παρατέταρτο ώρα Ελλάδος και θα κρατήσει περίπου 2 ώρες σύμφωνα με τον προγραμματισμό. Μάλιστα. Χρήστο, να σε αφήσουμε λοιπόν να συνεχίσεις το ρεπορτάζ και για ό,τι νεότερο μας διακόπτεις να μας ενημερώσεις. Ευχαριστούμε πολύ, Χρήστο. Καλή συνέχεια. Τώρα, κυρίες και κύριοι, εμείς θα μείνουμε στα ελληνοτουρκικά, καθώς σε μια εκτενή ανάρτηση προέβη ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, προειδοποιώντας πως η χώρα δεν θα παραιτηθεί από τα δικαιώματά της στο Αιγαίο και καλώντας την Ελλάδα να συνετιστεί. Η Ελλάδα από την πλευρά της έφερε στη δημοσιότητα 16 χάρτες, όπου φαίνεται ξεκάθαρη τουρκική παραβατικότητα. Απειλές εναντίον της Ελλάδας εξαπολύει ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν με νέες εμπριστικές δηλώσεις και για επικοινωνιακές φιέστες με στόχο το εσωτερικό ακροατήριο. Για μια ακόμη φορά συνέχισε την εμπριστική ρητορική, ισχυριζόμενος πως η Ελλάδα θα πρέπει να σταματήσει να εξοπλίζει τα νησιά που έχουν αποστρατικοποιημένο καθεστώς. Μάλιστα, έφτασε στο σημείο να πει πως προειδοποιώ την Ελλάδα να αποφύγει όνειρα, πράξεις και δηλώσεις που θα έχουν ως αποτέλεσμα να μετανιώσει όπως και πριν από έναν αιώνα.
και συνέχισε το κρεσέντο των προκλήσεων, αναφέροντας πως η Τουρκία δεν θα απαρνηθεί τα δικαιώματά της στο Αιγαίο και δεν θα υποχωρήσει από την άσκηση των δικαιωμάτων της που έχουν εδρεωθεί από διεθνείς συνθήκες όσον αφορά τον εξοπλισμό νησιών. Την ίδια στιγμή, η κυβέρνηση απαντά με ενίσχυση των συμμαχιών στη διπλωματική σκακέρα και δίνει βάρος στην διεθνοποίηση του τουρκικού αναθεωρητισμού, ενώ σε αυξημένη ετοιμότητα είναι οι ένοπλες δυνάμεις. Η Αθήνα στοχεύει στην ενημέρωση εταίρων και συμμάχων για τον αποσταθεροποιητικό ρόλο που διαδραματίζει η Τουρκία στην περιοχή. Μάλιστα, στην προσπάθεια βαθύτερης κατανόησης από το ευρύτερο κοινό του τουρκικού αναθεωρητισμού, το Υπουργείο Εξωτερικών έδωσε στη δημοσιότητα 16 χάρτες που απεικονίζουν τις τουρκικές παράνομες μονομερείς ενέργειες και αιτιάσεις. Τώρα, κυρίες και κύριοι, σε 300 κιλά ανέρχεται η ποσότητα της κοκαίνης, η οποία κατασχέθηκε στη διάρκεια μεγάλης αστυνομικής επιχείρησης που έγινε το τελευταίο 24ωρο στη Θεσσαλονίκη και οδήγησε στη σύλληψη 4 αλλοδαπών. Η αξία του φορτίου εκτιμάται ότι ξεπερνάει τα 10 εκατομμύρια ευρώ. Στα δικαστήρια της Θεσσαλονίκης έφτασαν το πρωί της Παρασκευής 4 άνδρες που συνελήφθησαν για τα 300 κιλά κοκαίνης, η οποία κατασχέθηκε στη διάρκεια μεγάλης αστυνομικής επιχείρησης που έγινε το τελευταίο 24ωρο στη Θεσσαλονίκη και οδήγησε στη σύλληψη 4 αλλοδαπών. Σύμφωνα με όσα έγιναν γνωστά, το φορτίο με τα ναρκωτικά, η αξία των οποίων εκτιμάται από 10 έως 14 εκατομμύρια ευρώ, ξεκίνησε από την Κολομβία, φτάνοντας στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης σε κοντέινερ με μπανάνες. Στη συνέχεια, η ποσότητα της κοκαίνης μεταφέρθηκε σε σπίτι στην περιοχή Σχολάρη, έξω από τη Θεσσαλονίκη, όπου τελικά κατασχέθηκε, ενώ παράλληλα έγιναν οι 4 συλλήψεις. Σύμφωνα με αστυνομικές πηγές, πρόκειται για Άγγλους, μέλη διεθνούς κυκλώματος εμπορίας ναρκωτικών. Οι ίδιοι φαίνεται να διέμεναν τον τελευταίο χρόνο στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Αθήνα. Κατά τις ίδιες πηγές, η επιχείρηση πραγματοποιήθηκε από τη Δίωξη Ναρκωτικών Θεσσαλονίκης σε συνεργασία με τις Ιταλικές Αρχές, καθώς η υπόθεση φέρεται να συνδέεται με φορτίο κοκαίνης, το οποίο κατασχέθηκε πριν από 1,5 μήνα σε πλοίο στην Καλαβρία. Από τις έρευνες που πραγματοποιήθηκαν στους συλληφθέντες, σε γιοταχή φορτηγό τύπου βαν, σε όχημα, σε πολυτελή μονοκατοικία που είχαν μισθώσει, καθώς και σε οικία που διέμεναν στην Αττική, μεταξύ άλλων βρέθηκαν και κατασχέθηκαν 297 κιλά και 257 γραμμάρια κοκαίνης, χωρισμένα σε 260 δέματα. Πιστόλι με γεμιστήρα που περιείχε 9 φυσίγκια, κουτί που περιείχε 41 φυσίγκια, 2 φορητία σύρματη, 2 συσκευές παρεμβολής σήματος, 2 ηλεκτρονικές συσκευές εντοπισμού θέσης, 1.000 ευρώ ως προερχόμενα από εμπορία ναρκωτικών ουσιών, γάντια εργασίας, μονωτικές ταινίες, μεταλλικός χαρτοκόπτης και 11 κινητά τηλέφωνα που χρησιμοποιούσαν για τις παράνομες συναλλαγές τους, καθώς και 3 πακέτα σύνδεσης κινητής τηλεφωνίας. Τώρα, κυρίες και κύριοι, σε εξέλιξη είναι η κακοκαιρία Genesis που αναμένεται να πλήξει ως και το Σάββατο πολλές περιοχές της χώρας με χαρακτηριστικό τις έντονες καταιγίδες και τη χαλαζόπτωση. Άφησε ήδη το αποτύπωμά της σε Θράκη, Μακεδονία και Θεσσαλία. Πάμε να δούμε τα έντονα φαινόμενα και πού καταγράφηκαν. Σε πλήρη εξέλιξη βρίσκεται η κακοκαιρία Genesis που πλήττει τη χώρα μας εδώ και μερικές ώρες με τα προβλήματα να είναι έντονα σε πολλές περιοχές. Από την Πέμπτη καταγράφονται κατά περιόδους ισχυρές βροχοπτώσεις σε όλη την κεντρική Μακεδονία και χαλαζόπτωση σε Σέρες, Ιμαθία, Φλόρινα και Θεσσαλία. Μετά την ύφεση κατά τη διάρκεια της νύχτας, έντονα φαινόμενα άρχισαν να εκδηλώνονται από το πρωί, αρχικά στην περιοχή της Πιερίας, ενώ μέσα στις επόμενες ώρες οι έντονες βροχοπτώσεις έπληξαν όλη την κεντρική Μακεδονία, ελοχεύοντας κίνδυνο εκδήλωσης πλημμυρικών φαινομένων σε διάφορες περιοχές. Χαρακτηριστικό είναι ένα βίντεο που κατέγραψε διερχόμενος οδηγός από το επαρχιακό οδικό δίκτυο Ξάνθη Σταυρούπολης, όπου τα νερά κατέβαιναν ορμητικά πάνω στο οδόστρωμα, καθιστώντας αδύνατη τη διέλευση των οχημάτων. Σε απόγνωση βρίσκονται αγρότες των περιοχών της Θεσσαλίας και της Ιμαθίας από τις τελευταίες χαλαζοπτώσεις που έπληξαν τις καλλιεργίες τους. Στην πόλη της Κοζάνης πλημμύρισαν δρόμοι, πλατείες και κατοικίες. Κάθε φορά που βρέχει συγκεντρώνεται όγκος νερού δημιουργώντας πλημμυρικά φαινόμενα και οι κάτοικοι διαμαρτύρονται ζητώντας τον καθαρισμό των φρεατίων. Ολική καταστροφή υπέστησαν οι παραγωγές των αγροτών του Δήμου Αμιντέου λόγω της φοδρής χαλαζόπτωσης που έπληξε την περιοχή στις αρχές της εβδομάδας. Ξεκίνησαν οι επιπτώσεις της κακοκαιρίας Genesis και στην περιοχή της Θράκης. Η κακοκαιρία θα διαρκέσει μέχρι το βράδυ του Σαββάτου, 11 του μηνός, με ισχυρές βροχές και καταιγίδες που θα συνοδεύονται από χαλαζοπτώσεις, μεγάλη συχνότητα κεραυνών και από ισχυρούς ανέμους. Τα έντονα καιρικά φαινόμενα θα συνεχιστούν μέχρι το βράδυ της Παρασκευής, περίπου στις 9 και ακολούθως αναμένεται ύφεση.
Τώρα, κυρίες και κύριοι, δίπλα μου είναι ο εντεταλμένος Δημοτικός Σύμβουλος Υπεύθυνος Πολιτικής Προστασίας του Δήμου Θεσσαλονίκης, Βασίλης Μωυσίδης, για να δούμε την εικόνα της Θεσσαλονίκης με την κακοκαιρία Genesis που μας πλήττει αυτή την ώρα. Κύριε Μωυσίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα κυρία Σταματιδάδη, σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Είδαμε λοιπόν τις εικόνες από την υπόλοιπη χώρα, κυρίως από την Βόρεια Ελλάδα, με την κακοκαιρία Genesis που πλήττει εδώ και δύο μέρες στη χώρα μας. Παρατηρήθηκαν κάποια προβλήματα εδώ στη Θεσσαλονίκη, κύριε Μωυσίδη? Όχι, δεν είχαμε ιδιαίτερα προβλήματα στη Θεσσαλονίκη. Είχαμε όντως ένα καιρικό φαινόμενο το οποίο ήταν έντονο κατά περιόδους. Υπήρξε μια έτσι έντονη βροχόπτωση. Από χθες το βράδυ ξεκίνησαν, όπως ξέρετε, οι βροχοπτώσεις και συνεχίστηκαν και σήμερα το πρωί. Παρ' όλα αυτά, εμείς σήμερα το πρωί είχαμε μια ευρεία σύσκεψη στο Δημαρχείο, παρουσία του Δημάρχου, υπό την Προεδρία του Δημάρχου, θα έλεγα, Κωνσταντίνου Ζέρβα, όλων των αντιδημάρχων και εμού. Είμαστε από χθες το βράδυ, η πολιτική προστασία, η καθαριότητα, το πράσινο, όλοι είμαστε επιποδός από χθες το βράδυ, δεν έχουμε κοιμηθεί σχεδόν, θα τολμούσα να πω. Από εκεί και μετά είχαμε 30 περιστατικά τα οποία αφορούσαν όλα σχάρες, δηλαδή με την ποσότητα του νερού που κατέβαινε από το βουνό και από τις ορεινές περιοχές του Δήμου μας. Έχουν κλείσει αυτές οι 30 σχάρες, ήμασταν εκεί, σε όλες τις περιπτώσεις έχουμε δώσει λύση και αντιμετωπίσαμε με επιτυχία οτιδήποτε υπήρξε όσον αφορά αυτή την κατάσταση. Τώρα, κύριε Μωυσίδη, επειδή η κακοκαιρία αυτή θα κρατήσει μέχρι και το Σάββατο, ενδεχομένως και την Κυριακή εδώ στη Μακεδονία, τι θα πρέπει να προσέχουν οι πολίτες? Πολύ καλή ερώτησή σας και σας ευχαριστώ. Θα συνιστούσα λοιπόν στους συνδημότες μας και στους συμπολίτες μας και οποιοδήποτε μας ακούει αυτή την ώρα από το δελτίο σας, να αποφύγουν άσκοπες μετακινήσεις. Να αποφύγουν άσκοπες μετακινήσεις εφόσον δεν υφίσταται λόγος, δεν υπάρχει λόγος. Εάν κάποιος έχει μεγάλη ανάγκη για να μετακινηθεί, είτε για να πάει σε κάποιο νοσηλευτικό ίδρυμα είτε να πάει κάπου οπουδήποτε υπάρχει ανάγκη, καλό θα είναι να ενημερώσει την πολιτική προστασία της περιοχής του, του Δήμου Θεσσαλονίκης ή οποιαδήποτε άλλης περιοχής ή έναν άλλον δημόσιο κρατικό φορέα όπως είναι η αστυνομία ή το πυροσβεστικό σώμα, ούτως ώστε να έχει την ανάλογη βοήθεια που μπορούμε να του δώσουμε. Από εκεί και μετά, καλό είναι να μετακινήσουμε οποιοδήποτε αντικείμενο στο μπαλκόνι μας καθίσταται επικίνδυνο με τη φορά του αέρα, να φύγει από το μπαλκόνι, να προκαλέσει τραυματισμούς ή και να δημιουργήσει μεγαλύτερα προβλήματα σε ανθρώπους ή και σε τετράποδο. Καλό είναι να αποφεύγουμε τις μετακινήσεις σε αυτή την περίοδο που έχουμε έντονες βροχοπτώσεις, να αποφεύγουμε χυμάρους και ρέματα, είτε με αυτοκίνητο είτε πεζή. Κύριε Μωυσίδη, τώρα επειδή η κακοκαιρία αυτή έτυχε να έρθει στη χώρα μας τη στιγμή που είναι και το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος, αυτό σας ανησυχεί, γιατί πολλοί πολίτες θα επιχειρήσουν να φύγουν στα εξοχικά ή στα χωριά τους ή, εν πάση περιπτώσει, να πάνε να παραθερήσουν αυτές τις μέρες? Δεν μας ανησυχεί αν οι συμπολίτες μας, οι πολίτες που θα φύγουν από την Θεσσαλονίκη ή από οποιαδήποτε άλλη περιοχή της χώρας, πάρει τα απαραίτητα προστατευτικά μέτρα. Αν πάρουν τα απαραίτητα προστατευτικά μέτρα και δεν βγουν στους δρόμους με έντονη βροχόπτωση ή με καιρικά φαινόμενα επικίνδυνα, σαφώς και να το κάνουν. Αν όμως δούνε ότι υπάρχει μια πολύ έντονη βροχόπτωση, ραγδαία βροχόπτωση, καλό είναι να αποφύγουμε τις μετακινήσεις. Αυτό. Και σε περίπτωση που κάποιος πολίτης πάθει κάτι ή βρεθεί σε μια δυσμενή κατάσταση, πού μπορεί να απευθυνθεί, κύριε Μωυσίδη? Κάθε πολίτης, αν έχει οποιοδήποτε πρόβλημα και χρειάζεται τη βοήθειά μας, μπορεί να απευθυνθεί, όπως σας είπα, στα τηλέφωνα της πολιτικής προστασίας της περιοχής, του Δήμου του, στα τηλέφωνα της πολιτικής προστασίας της περιφέρειας και στα τηλέφωνα στο 100 στην άμεση δράση, στο 199 στην πυροσβεστική. Ούτως ώστε να συνδράμουμε και να του παράσχουμε οποιαδήποτε βοήθεια χρειαστεί. Μάλιστα. Κλείνοντας τώρα, κύριε Μωυσίδη, να θίξουμε λίγο το ζήτημα γενικότερα από μια πιο μεγαλύτερη οπτική. Καθώς ξέρουμε ότι οι πλημμύρες οφείλονται σε μεγάλο βαθμό στο γεγονός ότι δεν υπάρχει πράσινο και δεν μπορεί το έδαφος να απορροφήσει όλο αυτό το νερό το οποίο πέφτει με τις βροχοπτώσεις. Στη Θεσσαλονίκη και στον Δήμο Θεσσαλονίκης αντιμετωπίζουμε αυτό το πρόβλημα με την έλλειψη πρασίνου, καθώς έχουμε και το ελάχιστο πράσινο ανακάτοικο. Προς αυτή την κατεύθυνση θα κάνουμε κάτι, ούτως ώστε ουσιαστικά να λύσουμε ένα μεγάλο μέρος του προβλήματος αυτού?
Κοιτάξτε, εμείς ως Δημοτική Αρχή, η Δημοτική Αρχή αυτή με επικεφαλής τον Κωνσταντίνο Ζέρβα, νομίζω ότι έχουμε κάνει το ανθρωπίνως δυνατόν, ούτως ώστε και έχουμε φυτέψει αρκετά δέντρα, νέα δέντρα στην πόλη. Φροντίζουμε το δάσος του Σέιχσου, το έχουμε καθαρίσει, έχουμε κάνει δράση στο δάσος του Σέιχσου. Ένα μικρό κομμάτι το οποίο πέρσι κάει και αυτά τα 90 στρέμματα θα δεντροφυτεθούν ξανά από την αρχή, ούτως ώστε να δοθεί αυτός ο καλοπισμός και αυτή η καλέσθητη εικόνα προς τους συμπολίτες μας αλλά και τους τουρίστες που επισκέπτονται το δάσος και την πόλη μας. Από εκεί και μετά η Θεσσαλονίκη είχε αυτό το πρόβλημα. Εμείς όπως σας είπα φροντίσαμε όσο το δυνατόν περισσότερο να δώσουμε μια καλύτερη εικόνα με δεντροφυτεύσεις στον αστικό ιστό και στις κοινότητες τις οποίες ελέγχουμε εμείς ως Δήμος Θεσσαλονίκης. Μάλιστα, κύριε Μωυσίδη, σας ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβασή σας στο κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων. Να ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά και δεν θα έχουμε πολύ ακραία φαινόμενα εδώ στην Θεσσαλονίκη αλλά και γενικότερα στη χώρα μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Τώρα κυρίες και κύριοι, εμείς θα περάσουμε στην εξιχνία Σικλοπής Μελία 170.000 ευρώ σε μετρητά και κοσμήματα που τελέστηκε τον Αύγουστο του 2020 από σπίτι σε περιοχή του Κιλκής, την οποία ανακοίνωσε η ελληνική αστυνομία. Ως ένας εκ των δραστών ταυτοποιήθηκε ο 27χρονος, ο οποίος συνελήφθη στη Πολύχνη Θεσσαλονίκης. Εξιχνιάστηκε κλοπή μελία 170.000 ευρώ σε μετρητά αλλά και κοσμήματα που έλαβε χώρα τον Αύγουστο του 2020 σε σπίτι στην περιοχή του Κιλκής, όπως ανακοίνωσε η Ελλάς. Ένας από τους δράστες, μάλιστα, συνελήφθη στην Πολύχνη Θεσσαλονίκης σε εκτέλεση σχετικού εντάλματος που είχε εκδοθεί εις βάρος του. Έπειτα από αστυνομική έρευνα, απεδείχθη ότι ο κατηγορούμενος για κλοπή μαζί με συνεργούς, οι οποίοι δεν έχουν ταυτοποιηθεί ακόμα, είχαν εισέλθει στο σπίτι από όπου αφαίρεσαν 120.000 ευρώ και κοσμήματα συνολικής αξίας 49.000 ευρώ, σύμφωνα με δηλώσεις των παθόντων. Ο δράστης, που δεν είναι η πρώτη φορά που απασχόλησε τις αστυνομικές αρχές, είχε διαφύγει με γιο ταχύ που ήταν σταθμευμένο έξω από το σπίτι, το οποίο είχε βρεθεί 2 μήνες αργότερα και αποδόθηκε στην νόμιμη ιδιοκτήτριά του. Τώρα κυρίες και κύριοι, εμείς θα περάσουμε στο σύντομο δελτίο με την αυριανή πρόγνωση του καιρού. Βροχές και καταιγίδες αναμένονται το Σάββατο 11 Ιουνίου, σχετικά χαμηλές για την εποχή θερμοκρασίες, οι άνεμοι έως 6 μποφόρ στο νότιο Αιγαίο. Στην Αττική αναμένονται βροχές και ενδεχομένως σποραδικές καταιγίδες από το πρωί έως το απόγευμα. Οι άνεμοι θα πνέουν από βορειοδυτικές διευθύνσεις έως 3 μποφόρ, όμως από το πρωί έως το απόγευμα θα πνέουν από μεταβαλλόμενες διευθύνσεις έως 3 μποφόρ. Η θερμοκρασία στο κέντρο των Αθηνών θα κυμανθεί από 20 έως 27 βαθμούς Κελσίου. Στο νομό Θεσσαλονίκης αναμένονται βροχές και σποραδικές καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν από μεταβαλλόμενες διευθύνσεις έως 3 μποφόρ. Η θερμοκρασία στο κέντρο της Θεσσαλονίκης θα κυμανθεί από 20 έως 26 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων. Μην χάσετε στις 8 και 4 την εκπομπή σχολιάζοντας την επικαιρότητα, ενώ αμέσως μετά ακολουθεί η εκπομπή SKG Live. Από όλους εμάς να έχετε ένα όμορφο απόγευμα και καλό Σαββατοκύριακο.